Φίλε, φοβερό που κάμισο φοράς σήμερα, έτσι. Σ' αρέσει, Φανταστικό είναι. Δώρο της γυναίκας. Φανταστικό είναι. Ωραίο, Πολύ ωραίο. Έχει γούστα αυτή η γυναίκα. Αφού είναι μαζί μου. Πολύ ωραίο. Φίλε, τώρα που το είπε η κουβέντα, ένα πουκάμισο που σου είχα πάρει στα γενέθλιά σου, δεν σε έχω δει να το φοράς ποτέ. Ποιο πουκαμισάρα, όχι πουκάμισο. Δεν θα πιστέψεις τι έγινε. Το είχα βάλει πλυντήριο, γιατί το φόραγα πολύ το πουκάμισο και βγαίνω έξω να τα πλώσω και περνάει φίλε ένα περιστέρι και τα αρπάσει μέσα από τα χέρια μου. Ένα περιστέρι σαν πελικάνος ήταν, μεγάλο. Το σήκωσε, φεύγει το περιστέρι, πηδάω τον παλτόν εγώ, το κυνηγάω το περιστέρι, το πιάσα το περιστέρι. Με το που το πιάνω το πουκάμισο πάνω και στο σπίτι, περνάει σκυλί και μου το αρπάζει από τα χέρια. Δηλαδή λες και όλο το σύμπαν συνομότησε να χάσω το πουκάμισο. Τρελάθηκα, κυνηγάω το σκυλί, είχε το πουκάμισο στα δόντια, περνάει ένα δρόμο, το χτυπάει ένα φορτηγό το σκυλί. Όχι, εντάξει, το σκυλί έζησε, δεν. Αλλά ρε φίλε, μάζεψε το πουκάμισο η ρόδα της Δαλίκας. Έγινε κομφετί το πουκάμισο, το μάζεψε σε ένα σακουλάκι. Για τις προηγούμενες αποκριές που πήγα Πάτρα. Σκόρπισε χαρά. Καμισάρα. Καμισάρα.